Κυρίες και κύριοι, είμαι πολύ χαρούμενη γιατί έχω κοντά μου μία ακόμη μετά το διάλειμμα, αν μπορούμε να το πούμε έτσι εισαγωγικά, με την κουβέντα που είχαμε για την περιφέρεια μετά την πρώτη μου καλεσμένη, την κυρία Βασιλείου. Έχω μία νέα και εξαιρετικά ταλαντούχα κυρία που θα συζητήσουμε για τοπική αυτοδιοίκηση. Μπαίνει στο χώρο της αυτοδιοίκησης, η κυρία Δήμητρα Γκατζόγια. Ευχαριστώ που είστε εδώ. Καλησπέρα σας και ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Για να κάνουμε μια κουβέντα, πραγματικά εγώ μη γνωρίζοντάς σας και βλέποντας έτσι το τι άνθρωποι απαρτίζουν τα ψηφοδέλτια των υποψηφίων δημάρχων, εσείς κατέρχεστε στα κοινά με την παράταξη του κυρίου Γκόντα, να πούμε στους τηλεθεατές μας. Θα κάνουμε έτσι μια κουβέντα κιόλας για τους λόγους που κατεβαίνετε. Πραγματικά έμεινα άναυδη από το βιογραφικό σας. Από το πόσα πολλά πράγματα έχετε κάνει και σε τόσο μικρή ηλικία. Είστε ένας άνθρωπος, μια ζωή μες στα γράμματα, έτσι. Ναι, όντως. Σχεδόν θυμάμαι τον εαυτό μου πάντα μέσα στα γράμματα, μέσα στο διάβασμα, με τις πανεπιστημιακές σπουδές. Μέχρι και τώρα, μέχρι και αυτή τη στιγμή, για παράδειγμα, παίρνω το 4ο πτυχίο μου στο παιδαγωγικό τμήμα του Πανεπιστημίου. Θα θέλατε έτσι να κάνουμε μια μικρή αυτοπαρουσίαση? Ναι, εννοείται. Είμαι γέννημα Θρέμα Γιαννιώτισσα. Εδώ γεννήθηκα, εδώ μεγάλωσα, εδώ σπούδασα. Εδώ έκανα το μεγαλύτερο μέρος των σπουδών μου. Τελείωσα, είμαι απόφοιτης της Φιλοσοφικής Σχολής Ιωνίνων, το φιλολογικό τμήμα. Έκανα 2 μεταπτυχιακά, το ένα αφορά τις βυζαντινές σπουδές και τις νεοελληνικές σπουδές, και το δεύτερο μεταπτυχιακό αφορά τις ευπαθείς ομάδες και την ειδική αγωγή. Και αυτή τη στιγμή είμαι στο παιδαγωγικό τμήμα. Τελειώνω και αυτή τη σχολή, εργάζομαι εδώ πέρα στα Γιάννηνα και έχω κάνει την οικογένειά μου εδώ. Ένα πραγματικά αξιοζήλευτο βιογραφικό. Ευχαριστώ πολύ, με τιμάτε. Είστε ας πούμε παντρεμένοι, να το ρωτήσω αυτό? Έχετε έχω οικογένεια, ο άντρας μου είναι οφθαλμίατρος. Έχει τελειώσει εδώ στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο και είμαι και μητέρα ενός παιδιού, ενός έτους. Μάλιστα, να το χαίρεστε. Νέα μαμά. Εγώ να ρωτήσω γιατί τώρα, κυρία Γκατζόγια, γιατί σε αυτή τη δεδομένη χρονική συγκυρία που μπορούμε να πούμε ότι έχετε και πάρα πολλές ευθύνες πάνω σας, και νέα μαμά και εργαζόμενη και με τόσα πολλά πτυχία, για πείτε μας. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η ερώτηση. Θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή, σε αυτή την ηλικία που είμαι, ούτε μεγάλη ούτε μικρή, σε μια έτσι και νέα ηλικία και όριμη ταυτόχρονα. Θεωρώ ότι είναι η κατάλληλη στιγμή για μένα προσωπικά να ασχοληθώ και με τα κοινά της πόλης μου, της πόλης την οποία αγάπησα, της πόλης την οποία έζησα, της πόλης την οποία γνωρίζω πολύ καλά. Θεωρώ ότι όχι μόνο αυτό, αλλά ότι είναι και η επιταγή του ίδιου του κόσμου που ζητάει νέους ανθρώπους. Την ανανέωση αυτή. Τη ζητάει, θέλει να δει νέα πρόσωπα, θέλει να δει και νέα πρόσωπα και ταυτόχρονα να τη συνδυάσει με την εμπειρία των παλαιότερων, που θεωρώ ότι είναι και ο ιδανικότερος συνδυασμός. Και απ' την άλλη υπάρχουν άνθρωποι. Αυτό που λέτε ακριβώς, με συγχωρείτε που σας διακόπτω, το είδαμε ακριβώς αυτό που λέτε στο ψηφοδέλτιο του Νίκου Γκόντα που παρουσιάστηκε τις προάλλες. Έχει πολλούς αξιόλογους ανθρώπους, ανθρώπους που ταυτίζονται και με την εμπειρία και με τη σοφία και με τα φρέσκα μυαλά, να το πούμε έτσι κοινώς. Έχει κάνει ένα πολύ καλό συγκερασμό. Έχει κάνει ένα συγκερασμό καλό, γιατί θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή και ο κύριος Γκόντας θέλει το καλύτερο για την πόλη. Γι' αυτό το λόγο έχει κάνει αυτό το συνδυασμό με ικανούς και αξιόλογους ανθρώπους, υπεύθυνους, έτσι ώστε να κάνουμε το πιο άρτιο και το πιο άριστο για την πόλη μας, που αγαπούμε τόσο πολύ. Και απ' την άλλη θεώρησα ότι πολλοί άνθρωποι, είτε λιγότερο, άλλοι λίγο λιγότερο, άλλοι λίγο περισσότερο, ασχολούνται με τα κοινά. Άλλοι ασχολούνται με θελοντικές δράσεις και θελοντικούς φορείς. Έτσι και εγώ, θέλοντας να κάνω ένα βήμα πιο μπροστά, ένα βήμα μεγαλύτερο, θέλησα να ασχοληθώ με τα κοινά, γιατί θεωρώ ότι έχω το χρόνο, έχω τη διάθεση, έχω την αισιοδοξία, έχω την ενέργεια και το μεράκι να δουλέψω για την πόλη μου και για τους συμπολίτες μου. Πιστεύετε ότι τώρα είναι αυτό που λέμε η καταλληλότερη στιγμή, είναι το πικ, το χρονικό? Για μένα... Πιστεύετε ότι δεν μπορείτε να δώσετε τα περισσότερα αυτή τη στιγμή? Ναι, αυτή τη στιγμή και λόγω ηλικίας και λόγω ενέργειας και λόγω παιδείας και λόγω ανατροφής σε αυτή την εξαίσια πόλη, θεωρώ ότι είναι η κατάλληλη στιγμή που θα μπορούσα να κάνω τα πάντα για την πόλη μου και για τους συμπολίτες μου. Φαντάζομαι έναν άνθρωπο και ένα τέτοιο άτομο σαν και εσάς θα το ήθελε ο κάθε υποψήφιος δήμαρχος στο πλευρό του. Πραγματικά το λέω αυτό και το νιώθω και το πιστεύω. Γιατί με τον κύριο Γκόντα, ενδεχομένως μπορεί να σας έχουν γίνει και άλλες προτάσεις, δεν το γνωρίζω αυτό. Έχουν γίνει, αλλά θεωρώ ότι
είναι με τον κύριο Γκόντα, γιατί είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει αφήσει ιστορία στον τομέα της τοπικής αυτοδιοίκησης. Τα σημαντικότερα μου χρόνια, την προηγούμενη 8ετία για παράδειγμα, που θυμάμαι πολύ καλά και είχα έτσι την ουσιαστική επαφή με την πόλη μου και την έζησα λόγω σπουδών και λόγω των εξόδων μου, ήταν η 8ετία του κύριου Γκόντα. Και μου έχουν μείνει πάρα πολλά πράγματα που μπορούσα να τα αξιολογήσω και να τα κρίνω αντίστοιχα. Δεν πιστεύετε ότι έχει κλείσει αυτό που λένε κάποιοι ο κύκλος της θητείας του, ας πούμε, στα δημοτικά? Δεν το πιστεύω αυτό. Θεωρώ ότι είναι και αυτός αντίστοιχα στο κατάλληλο πικ, το δικό του, το πολιτικό της πολιτικής του καριέρας, που έχει μια συνέχεια να δώσει, γιατί κάποια πράγματα έχουν μείνει στη μέση και είναι και άλλα τόσο που πρέπει να γίνουν μεγαλύτερα ακόμα. Και θεωρώ και έκρινα εγώ βασικά ότι έπρεπε να είμαι με την παράταξη του κύριου Γκόντα, γιατί είναι ένας άνθρωπος, όπως είπα, που έχει αφήσει ιστορία στον χώρο της τοπικής αυτοδιοίκησης. Όπως ξέρετε κι εσείς, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι πρωταθλητής αυτή τη στιγμή των έργων στην πόλη μας, οποιαδήποτε στιγμή και αν την περπατήσετε. Έχει μάλιστα στην παράταξή του ανθρώπους που είναι δείγματα αξιοπιστίας, υπευθυνότητας και αξιοπρέπειας. Και ξέρω πολύ καλά ότι τα λόγια και ότι οι προτάσεις μας θα γίνουν πράξεις, γιατί έχει αποδειχθεί και στο παρελθόν. Γι' αυτό το λόγο. Ήταν ο πιο αξιόπιστος συνδυασμός παράταξης με επικεφαλή αυτή τη στιγμή τον κύριο Γκόντα. Θεωρώ ότι έχουμε ανθρώπους ικανούς, με εμπειρία, με γνώσεις, με προτάσεις, με ιδέες, με μεράκι, με θέληση, ό,τι πιο καλή διάθεση που θα μπορούσε να υπάρξει, που θα τρέξουν σε πηγές χρηματοδότησης, θα εκμεταλλευτούν κάθε πρόγραμμα που μπορεί να δοθεί και από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα προσπαθήσουμε να γίνουν υποδομές, έργα ανάπτυξης και θα προσπαθήσουμε να δημιουργηθούν πραγματικά και θέσεις εργασίας για ανθρώπους που είναι αυτή τη στιγμή άνεργοι και μικρούς ηλικιακά, όπως είμαστε και εμείς, που υποφέρουν αυτή τη στιγμή από τη μάστιγα της ανεργίας. Δηλαδή, στην ουσία, θα προσπαθήσουμε να φέρουμε την ανάπτυξη στην πόλη μας με έργα, έτσι ώστε να ενισχυθεί και η γενιά μου και η μεγαλύτερη γενιά και η μικρότερη γενιά που έρχεται και θα πληρώσει τις ζημιές που έχουν γίνει στον τόπο μας. Κυρία Κατζόγια, με συγχωρείτε, για πείτε μου, τι έγινε και τι δεν έγινε σε αυτήν την θητεία της σημερινής Δημοτικής Αρχής αυτά τα 3 χρόνια? Ναι, είχε την ευκαιρία να κάνει πολύ περισσότερα και δεν τα έκανε, θεωρείτε? Γιατί εντάξει, η αλήθεια είναι πως η κάθε Δημοτική Αρχή σήμερα ανέλαβε κάτω από εξαιρετικά δύσκολες και οικονομικά συνθήκες. Θεωρώ ότι όντως ήταν μια περίοδος κρίσης. Αυτό δεν μπορεί να το αμφισβητήσει κανείς. Αλλά παρόλα αυτά θεωρώ ότι η σημερινή Δημοτική Αρχή ήταν μια κακή παρένθεση σε όλα αυτά τα 3,5 χρόνια. Ήταν μια κακή παρένθεση και αυτό το αποδεικνύουν και οι γνώμες των συμπολιτών μου και των φίλων μου και των γνωστών μου. Ότι πραγματικά τους είναι πολύ στενάχωρο και θέλουν οι γενιώτες αυτή τη στιγμή να ξεχάσουν αυτά τα 3,5 χρόνια. Αυτά είναι τα μηνύματα που πήρατε από τον κόσμο? Ναι, αυτά είναι τα μηνύματα που πήρα και από τον κόσμο και από νεότερους ανθρώπους και τις επισκέψεις μας που έχουμε κάνει σε πολλούς χώρους. Θεωρώ ότι υπάρχει μια παντελής εγκατάλειψη του καλλικρατικού Δήμου και των υπολείπων διαμερισμάτων. Όλα δείχνουν ότι είναι εγκαταλειμμένα και δεν το λέμε μόνο εμείς. Αλλά ακόμα και οι ίδιοι κάτοικοι που επισκεπτόμαστε είναι δυσαρεστημένοι με την κατάσταση που υπάρχει. Και να πούμε και το άλλο, ότι και ο κύριος Μπέγκας που βάζει δεν είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι καινούριος υποψήφιος. Είναι και αυτός καιρός στο χώρο. Ήδη ήταν αντιδήμαρχος ένα μεγάλο χρονικό διάστημα. Θεωρείτε ότι φέρει και αυτός τις ευθύνες του? Φέρει την ευθύνη, εννοείται, και αυτός. Δηλαδή δεν είναι καινούριο πρόσωπο που θα φέρει την ανανέωση, φέρει και την ευθύνη. Και μάλιστα δεν το έχω πει εγώ αυτό, ότι φέρει την ευθύνη. Το έχει πει και ο ίδιος ο κύριος Φίγιος, ότι η θέση στην οποία ήταν δεν ήταν ικανός για τη θέση την οποία κατήχε, για παράδειγμα. Δεν το λέω εγώ αυτό. Δεν το έχει πει ο κύριος Φίγιος. Κάποιος όμως θα μπορούσε να κάνει έτσι το συνήγορο του διαβόλου και να πει το ίδιο και για τον κύριο Γκόντα. Ότι δεν είναι καινούριος, τον έχουμε δοκιμάσει. Λάθη εννοείται ότι έχουν γίνει και έχει δοκιμαστεί και θεωρώ ότι είναι μια συνταγή πετυχημένη. Και γι' αυτό λόγο είμαι και με την παράταξη στην οποία είμαι. Και μπορώ να πω για ποιο λόγο είναι και συνταγή πετυχημένη ο κύριος Γκόντας. Είναι μια συνταγή πετυχημένη πρώτα απ' όλα γιατί έχει αφήσει έργα ανάπτυξης και έργα υποδομών στην πόλη, τα οποία τα χρησιμοποιούμε στην καθημερινότητα. Να ξεκινήσω π.χ. από τη γειτονιά μου, για παράδειγμα, που τη βιώνω, μπαίνω στην περιοχή της Καλούτσιανης. Η συγκεκριμένη περιοχή φτιάχτηκε ο δρόμος επί 8 ετίας του κύριου Γκόντα. Φωτίστηκε η γειτονιά μου.
που και αισθανόμουν ασφαλής να την περπατώ το βράδυ. Πολύ πιο πέρα, σε μια γειτονιά που μένουν συγγενείς μου στο Βοτανικό, έγινε ο βιολογικός καθαρισμός. Σας λέω τώρα για περιοχές στις οποίες τις περπατάω καθημερινά, λόγω των συγγενών μου. Έγινε ο Βοτανικός, άνοιξε γεννηματά. Η Βογιάννου καινούριος δρόμος ήταν έργο που ολοκληρώθηκε τώρα, ήταν έργο που χρηματοδοτήθηκε και εγκρίθηκε επί εποχής του κ. Γκόντα, να τα γνωρίζει δηλαδή αυτά ο κόσμος. Όπως και άλλες, και οι πεζοδρομίες που γίνονται αυτή τη στιγμή στο Δήμο είναι έργα τα οποία είχαν εγκριθεί και χρηματοδοτηθεί επί 8 ετίες του κ. Γκόντα. Επομένως, είναι πάρα πολλά πράγματα της καθημερινότητας, όχι μόνο της γειτονιάς μου και της περιοχής που επισκέφτομαι συχνά λόγω των συγγενών. Είναι περιοχές, όλη η πόλη γενικότερα αναβαθμίστηκε και αναμορφώθηκε. Άφησε φοβερό έργο. Αυτό το έργο δεν συνεχίστηκε από τη σημερινή Δημοτική Αρχή? Όχι, δεν συνεχίστηκε. Ό,τι συνεχίζει